Κρύα δωμάτια, μουχλιασμένη τύχη, μολυσμένο νερό και διακίνηση ναρκωτικών στους εξωτερικούς χώρους του κτηρίου είναι μερικές μόνο από τις συνθήκες που αντιμετωπίζουν οι φοιτητές που διαμένουν στις φοιτητικές εστίες της Αθήνας. Το πρώτο θέμα GR βρέθηκε στην εστία της ΑΣΠΕΤΕ και όσα κατέγραψε προκαλούν θλίψη. Παπούτσια, σφουγγαρίστρες, κουβάδες αλλά και απλόστρες με ρούχα βρίσκονται στους διαδρόμους, ενώ το στεγνοτήριο αποτελεί πολυτέλεια. Στις τουαλέτες υπάρχουν φούρνοι μικροκυμάτων και πάνω στους νηπτήρες μαχαιροπύρουνα, αφού κουζίνα δεν υπάρχει. Από την οροφή πέφτουν σοβάδες και πολλοί φοιτητές έχουν τραυματιστεί. Η φύλαξη των χώρων είναι ελλιπής και οι κλοπές είναι συχνές, ενώ θέρμανση και ζεστό νερό δεν υπάρχουν. Έχουμε πλέον και το εκτεταμένο πρόβλημα της σύτησης, που από σήμερα κιόλας έχει κοπεί, έχει σταματήσει τελείως, δεν τρώμε. Την ίδια εικόνα παρουσιάζει και η ΦΕΑ, μία από τις παλαιότερες φοιτητικές εστίες που οικοδομήθηκε το 1960 και φιλοξενεί σήμερα περίπου 200 φοιτητές. Τα παραπάνω προκαλούν φόβο και ανησυχία και σίγουρα δεν τιμούν μια ευρωπαϊκή χώρα.